Γεια σας, to the Balloon Point. Καλώς ήρθατε. Μια και έχουμε το background από το προηγούμενο βίντεο, είπαμε να φτιάξουμε έτσι κάτι πολύ απλό και πολύ όμορφο, εξίσου καραμελένιο. Ξεκινάμε λοιπόν με μπαλονάκια λαχανί για τη βάση. Ένα ζευγαράκι φουσκωμένο στις 10 ίντσες και άλλο ένα ζευγαράκι στο ίδιο μέγεθος. Έχουμε κάνει ένα μικρούλι μπαλονάκι με νερό για βαρυδάκι και ο βασικός κανόνας για να κάνουμε μια σωστή βάση είναι ο εξής. Στην πρώτη διάδα βεβαίνουμε το βαρύδι με το νερό σφιχτά σφιχτά. Ύστερα σταυρώνουμε τη δεύτερη διάδα να φτιάξουμε την πρώτη τετράδα. Και έγινε η πρώτη τετράδα, η πιο απλή τετράδα που ξέρουμε που φτιάχνουμε στις βάσεις μας. Άλλα δύο μπαλονάκια, ζευγαράκι, στις 7 ίντσες και άλλο ένα ζευγαρίδιο για τη δεύτερη τετράδα μας. Για να μοντάρουμε σωστά τη βάση μας, αυτά τα δεύτερα τα περνάμε από κάτω και τα τακτοποιούμε έτσι ώστε τα 4 μικρά να είναι πάνω και τα 4 μεγάλα κάτω και το νερό να έχει φωλιάσει κάτω από τα μεγάλα μπαλόνια. Αυτό σημαίνει ότι δεν θα κρέμεται το βαρυδάκι από κάτω και όπου και να πέσει, όπως και να πέσει, δεν θα ξεμονταριστεί η βάση μας. Για τη συνέχεια έχουμε κάνει δύο απλές μαργαριτούλες στα πολύ απαλά χρώματα όπως είναι και ο τοίχος μας, στο ροζ και στο μουβουλί. Έχουμε αφήσει, όπως βλέπετε, μακρύ το μπαλόνι κατασκευής από κάτω, γιατί θα το διπλώσουμε και θα χρησιμοποιήσουμε το κοτσανάκι για να παίξουμε με την τσαχπινιά του. Πάμε να φτιάξουμε λοιπόν και άλλη μια μαργαριτούλα. Σε ένα ακόμη από τα απαλά χρώματα του background μας που είναι το ιβουάρ. Στις 4 ίντσες το μπαλονάκι. Πρώτο ζευγαράκι, χρησιμοποιώ τα άχρηστα δάχτυλά μου για να το κρατήσω και να μην μου ξεφουσκώσει. Κάνω δηλαδή αυτό, το περνάω στον παράμεσο και έχω το δίχτυ και το αντίχειρά μου ελεύθερα για να δουλέψω. Αυτό χρησιμεύει στο να μην κάνω περιττούς κόμπους. Βάζω την τρόμπα μου μέσα ώστε το μπαλονάκι να μου βγει στρογγυλό. Γιατί αν βάλω την τρόμπα στην άκρη του μπαλονιού και φουσκώσω, το σχήμα θα είναι δάκρυ. Δείτε διαφορά? Εγώ θέλω μπαλάκι. Για να γίνει μπαλάκι, όλο τον λαιμό τον φοράω στην τρόμπα και φουσκώνω ώστε το μπαλόνι να βγει στο δύο. Περιστρέφω, ελευθερώνω και δένω. Το ίδιο πράγμα και το δεύτερο ζευγαράκι. Μέσα ο λαιμός. Το τυλίγω στον παράμεσο και το βγάζω ώστε να ελευθερώσω το δίχτυ και τον αντίχειρα. Πιάνω το δεύτερο μπαλόνι, μέσα το λαιμό και έχω κάνει δύο μπαλάκια. Θα τα εξτρέφω και ελευθερώνω τους λαιμούς. Έτοιμοι για να τους δέσω με ένα κόμπο και σφιχτά μονταρισμένα. Παίρνω το πέμπτο πέταλο, κάνω το ίδιο πράγμα, μέσα το λαιμό, το τυλίγω στον παράμεσο και ελευθερώνω τα δύο μου δάχτυλα. Παίρνω και το μπαλόνι, το 260, το λαχανί που θα το χρησιμοποιήσω για κοτσάνι, το κοτσάνι μου, και το φουσκώνω ώστε να αφήσω μια μυτούλα που θα τη χρησιμοποιήσω έτσι για τσαχπινιά στο τέλος. Τα δένω μαζί, περιστρέφω τα δένω μαζί με ένα κόμπο
Και τώρα έχω 3 ζευγαράκια μπαλόνια που θα τα περιστρέψω μεταξύ τους. Έχω λοιπόν το κοτσάνι μου και τα 5 πέταλα. Κάνω μία μικρή φουσκάλα, τρίζω καλά, δυτή. Και δυτή σημαίνει ότι περιστρέφουμε το μπαλόνι γύρω από τον εαυτό του και δημιουργούμε μία φουσκαλίτσα ξεχωριστή από το υπόλοιπο μπαλόνι. Βαίνουμε το κοτσάνι στο πίσω μέρος της μαργαρίτας και τακτοποιώ όλους τους λαιμούς μαζί. Η μαργαρίτα μου είναι έτοιμη. Έχω λοιπόν 3 μαργαριτούλες και 3 κουτανάκια. Τα περιστρέφω και τα περνάω από κάτω από την πεντάλα μου. Αυτό είναι το πρώτο μέρος του μπουκέτου που τελείωσε. Παίρνουμε ένα μπαλόνι κατασκευής 260 και το φουσκώνουμε μέχρι τη μέση. Βαίνουμε, αφήνουμε περίπου το μισό του για κοτσάνι και κάνουμε φουσκάλα και συμπιτή. Στο ίδιο σημείο, φουσκάλα και συμπιτή. Μία φουσκάλα για να προχωρήσουμε στο παραπάνω επίπεδο. Δεύτερη φουσκάλα και συμπιτή. Ξανά απέναντι, μαζί του, φουσκάλα και συμπιτή. Φουσκάλα για να προχωρήσουμε στο επόμενο επίπεδο και επαναλαμβάνουμε. Φουσκάλα και συμπιτή. Ξανά. Και εδώ. Εδώ που τελείωσε το μπαλόνι μας, θα κάνουμε επιτόπου συμπιτή. Θα τρίψουμε την ίσα. Τρία κουτσονάκια λοιπόν, που θα τα δέσουμε μεταξύ τους. Και θα τα περάσουμε εκεί που ενώνονται και οι άλλοι λαιμοί, τους λαιμούς. Έχουμε 3 μαργαρίτες, 3 κουτσάνια και 3 γλασταράκια. Θα φτιάξουμε και μια κορδελίτσα. Και θα το τυλίξουμε. Μπαίνω από το μέσα μέρος
μέσα μέρος όσο μπορώ να τρίψω το δέσιμο στο ποιότερο λουλουδάκι μου. Και θα φτιάξουμε και ένα φραγκάκι. Ένα απλό φραγκάκι. Σκάλα και τυλιτή. Τυλίτσα. Δεύτερη φυλίτσα. Ξανά φουσκάλα και τυλιτή. Πάντα μαλακώνω το μπαλόνι μου για να μπορώ να δουλέψω και να μην σπάσει. Και τα σκοτεινώ στο πιο πολύ. Ένα απλό φροντάκι. Και θα το περάσω, χρησιμοποιώντας εδώ το στήριγμα που μου δίνει τη σκαλίτσα, στο ξεφούσκωτο μέρος που έχω του μπαλονιού που έχω δέσει στο διπιτάκι μου. Έτοιμο. Μία πολύ απλή κατασκευούλα που μπορεί να πάει δωράκι, μπορεί να πάει σε ένα τραπέζι ευχών, μπορεί να πάει σαν centerpiece. Κοστίζει πάρα πολύ λίγο. Τα υλικά που χρησιμοποιήσαμε είναι 5 αράκια, powder, 5 λιλά, 5 ιβουάρ και 5 ροζ. Χρησιμοποιήσαμε 8 μπαλόνια, 12 λαχανί. Χρησιμοποίησαμε 3 μπαλόνια λαχανί 2,60, 2 άσπρα 2,60 και 3 μπαλόνια κατασκευής χρωματιστά για να κάνουμε τα κοτσανάκια. Πάρα πολύ οικονομική και πάρα πολύ όμορφη. Τα μπαλόνια είναι όλα της Euroin. Μπορείτε να τα βρείτε στο euroinballoons.gr και στο decoparty.gr. Αν σας άρεσε η κατασκευή, κάντε μας like, κάντε subscribe για να έχετε ειδοποιήσεις για όλες τις κατασκευές μας. Στείλτε μας τα μηνύματά σας. Ευχαριστούμε πολύ.